Αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για το πόσο λάθος είναι το εκπαιδευτικό σύστημα στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Μίλησα παλιά για αυτό το θέμα, αλλά έχω δυνατά αισθήματα για αυτό το θέμα και είτε πηγαίνεις σχολείο ακόμα είτε δεν πηγαίνεις, είμαι σίγουρος ότι θα συμφωνήσεις μαζί μου. Νομίζω δηλαδή. Και δεν είμαι εδώ για να κράξω το σχολείο επειδή απλά είμαι ένας βλάκας που δεν του άρεσε το σχολείο. Το εκπαιδευτικό σύστημα είναι completely λάθος.